Μια εφηβεία την έχουμε, λέει ο λαός. Όπα, κάτσε λίγο. Να το φτιάξουμε. Μια εφηβεία την έχουμε. Πιο ωραίο δεν ακούγεται με αυτόν τον τρόπο. Πιο adolescent. Καλώς ήρθατε στο podcast μου λοιπόν, αγόραροι και κοριτσάρες. Γεια χαρά κριντζόπεδα! Είμαι ο Αντώνης Αλό και αυτή τη στιγμή ακούτε το podcast «Μια εφηβεία την έχουμε». Αυτό το επεισόδιο θα είναι αρκετά διαφορετικό από τα άλλα, καθώς δεν είναι από τα καθιερωμένα επεισόδια που παίρνουμε ένα τομέα ή μια απορία ή κάποια ασχολία των εφήβων και τη σχολιάζουμε, καθώς σήμερα θα διαβάσουμε και θα σχολιάσουμε τρομακτικές, παύλα, παραφυσικές ιστορίες που εσείς μου στείλατε στο Instagram και θα τις σχολιάσουμε και θα κρυπάρουμε όλοι μαζί. Αφορμή αυτού του επεισοδίου αποτέλεσε η ημέρα 31 Οκτωβρίου, καθώς τότε, για όσους δεν το ξέρουν, γιορτάζεται το Halloween. Το Halloween είναι μια ξενόφερτη γιορτή, δεν είναι ελληνική, γιορτάζεται στην Αμερική και σε κάποιες χώρες της Ευρώπης, όπως την Ιρλανδία, την Αγγλία και τη Γαλλία, και σύμφωνα με την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία είναι το βράδυ της παραμονής πριν από την γιορτή των Αγίων Πάντων. Ωστόσο η γιορτή αυτή έχει πιο σκοτεινές ρίζες. Αρχικά η γιορτή λεγόταν Samhain, γραφόταν με τον τρόπο Samhain, αλλά προφέρεται Samhain. Και ουσιαστικά ήταν μια κέλτικη γιορτή κατά την οποία οι άνθρωποι έκαναν θυσίες, όχι ανθρώπων, ζώων, κοσμημάτων και φρούτων, έτσι ώστε να πάει καλά η σοδιά του έτους. Και ως γνωστόν, κάθε γιορτή που σέβεται τον εαυτό της έχει και μία σύνδεση με το παραφυσικό. Η συγκεκριμένη γιορτή, ας πούμε, κατά τη συγκεκριμένη γιορτή θεωρείται ότι η πύλη μεταξύ του κόσμου των ζωντανών και του κόσμου των νεκρών παύλα πνευμάτων ανοίγει. Και έτσι μπορούν να περάσουν στον κόσμο των ζωντανών οι ψυχές των αγαπημένων μας ανθρώπων, αλλά και κακών πνευμάτων. Γι' αυτόν τον λόγο στην Δύση σκαλίζουν κολοκύθες με τρομακτικές κατά κανόνα απεικονίσεις προσώπου, δηλαδή γαμσά, δόντια, φαντάσματα, νυχτερίδες κλπ. Για να τρομάζουν τα κακά πνεύματα και τα δαιμόνια. Και επειδή βλέπω μου εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά στο Instagram, στο YouTube, στα social media, μας τα έχουν κάνει τσουρέκια. Αλλά για να το ταιριάξω λίγο παραπάνω με την εποχή, μας τα έκαναν κολοκύθια τούμπανα. Αλλά ποιος είμαι εγώ για να χαλάσω το vibe αυτής της πολύ σκοτεινής αισθητικής γιορτής. Και έτσι για να συμβαδίσουμε με το
vibe αυτών των ημερών και συγκεκριμένα της σημερινής μέρας 31 Οκτωβρίου, Halloween. Φτιάξτε ένα τσαγάκι, όπως εγώ καλή ώρα, και μαζευτείτε όλοι μαζί παρέα, όπου και να είστε, σε ένα σκοτεινό σημείο, για να ακούσετε τις ιστορίες που ακολουθούν. Και άμα κάνω καμιά ξαφνική φωνή, θα είναι για jumpscare. Αν και επειδή κι εγώ ψήλο χέζομαι, δεν θα κάνω jumpscare γιατί θα πάθουμε καρδιακό all together. Ας ξεκινήσουμε με τις ιστορίες. Πριν 3 χρόνια είχα νοσηλευτεί σε ένα νοσοκομείο για ένα θέμα υγείας. Εκεί πέρα είχα μείνει 2 εβδομάδες, στις οποίες άλλαζα συνεχώς δωμάτια. Στο δωμάτιο που έκατσα τις πιο πολλές μέρες ήμουν μαζί με μια έφηβη κοπέλα, ας την πούμε Άρια, που έμενε μόνιμα στο νοσοκομείο γιατί ήταν ορφανή. Με αυτή λοιπόν αρχίσαμε να κάνουμε παρέα. Βλέπαμε ταινίες, βγαίναμε από το νοσοκομείο και πηγαίναμε βόλτες. Πολλές φορές κάναμε και φάρσες στους γιατρούς. Όσες φορές όμως βγαίναμε έξω από το νοσοκομείο, έρχονταν κάθε φορά ορισμένα παιδιά της ηλικίας μας. Φαίνονταν λες και ήταν έτοιμοι να της πουν κάτι, αλλά όταν έβλεπαν πως ήμουν κι εγώ εκεί, ξαφνιάζονταν και έφευγαν γρήγορα. Να σημειωθεί ότι δεν με ήξεραν, οπότε υπέθεσα ότι δεν θα ήθελα να ακούσω τις συζητήσεις τους. Αλλά μία φορά άκουσα μία κοπέλα από την συγκεκριμένη παρέα να της λέει πως θα συναντηθούν ξανά πίσω από το εκκλησάκι που βρισκόταν δίπλα στο νοσοκομείο. Αυτή την πληροφορία κράτησέ την για την εξέλιξη της ιστορίας. Επειδή τότε πλησίαζε και το Πάσχα, ερχόταν κόσμος στην παιδική πτέρυγα για να φέρουν στα παιδιά τους αυγά, λαμπάδες και τα σχετικά. Μία μέρα λοιπόν σκάει μύτη στο δωμάτιο μια γυναίκα περίπου 50 ετών με ένα μικρό κοριτσάκι και φέρει ένα καλάθι με πασχαλινά μπιχλιμπίδια στη φίλη μου. Εγώ είχα παραξενευτεί γιατί γνώριζα πως δεν είχε κανέναν. Έμαθα μετά πως αυτή ήταν η μητριά της. Γενικά, όταν τη ρώταγες πράγματα για τον εαυτό της, εκείνη κόμπλαρε. Το φινάλε της κατάστασης ήταν όταν ένα βράδυ ξύπνησα από τον θόρυβο που κάνει η πόρτα όταν ανοίγει και είδα την Άρια να βγαίνει από το δωμάτιο. Ως κλασικός περιεργοηλίθιος, την ακολούθησα έξω από το νοσοκομείο κρυφά και είδα ότι κατευθύνεται πίσω από το εκκλησάκι με μια παρέα παιδιών αποτελούμενη από παιδιά της ίδιας πτέρυγας και του ψυχιατρίου που βρισκόταν απέναντι. Εγώ πήγα σιγά σιγά και τους κρυφοκοίταζα. Είδα ότι είχαν μαζί τους πολλά χαρτιά, bullet boards, δηλαδή πίνακες ανακοινώσεων, και πολλές φωτογραφίες. Εκείνη με είδε, αλλά δεν έβγαλε άχνα. Απλά γούρλωσε τα μάτια της και μου ψιθύρισε «Φύγε», για να μην με αντιληφθούν οι υπόλοιποι. Για να μην στα πολύλογω, έτρεξα πίσω στο νοσοκομείο. Όταν έφτασα, η νοσοκόμα μου έκανε παρατήρηση, ενώ ήταν εφημερία, και νευριασμένος πήγα για ύπνο. Την επόμενη μέρα δεν μιλήσαμε καθόλου. Όταν ήταν η ώρα να μου αλλάξουν τον ορό στο χέρι, αυτή πέρασε δίπλα από την νοσοκόμα και κατά λάθος την έσπρωξε, με αποτέλεσμα να με τρυπήσει σε λάθος φλέβα με τη μελώνα. Λόγω της αποκρουστικής θέασης του αίματος έπαθα επιληπτικό επεισόδιο. Ανέβασα κατευθείαν πυρετό και οριακά λιποθύμησα. Παρ' όλα αυτά, μέσα στην ταραχή, μπορούσα ακόμα να διακρίνω την ηρεμία στο πρόσωπό της, ενώ εγώ χτυπιόμουν στο κρεβάτι. Μετά από λίγο είχα ηρεμήσει εντελώς και με άλλαξαν δωμάτιο. Από τότε δεν έχω κρατήσει καμία επαφή με την συγκεκριμένη κοπέλα. Ωραία. Η ιστορία ξεκίνησε καλά. Ήταν ένα παιδί το οποίο πήγε στο νοσοκομείο για διάφορα θέματα υγείας, το οποίο εκεί έκανε μια φίλη. Η φίλη του αυτή ωστόσο ήταν λίγο παράξενη. Εγώ θα τη χαρακτήριζα. Δεν ξέρω τι προσωπικότητα είχε και αν έδειχνε κάτι περίεργο. Το μόνο που μας λέει ήταν ότι κόμπλαρε με πράγματα δικά της και ότι δεν είχε αποκαλύψει ότι είχε μια μητριά. Άρα ουσιαστικά έκρυβε πράγματα και ήταν πολύ μυστικοπαθής. Κάτι το οποίο είναι ύποπτο κατά τη γνώμη μου.
Και γενικά, θεωρώ ότι όταν ένας άνθρωπος κρύβει πράγματα για τον εαυτό του, κάτι κακό συνήθως τα κρύβει έτσι. Και ας είναι 15 χρονών κοπέλα, μια έφηβη κοπέλα τέλος πάντων. Αλλά ήταν πολύ περίεργο, ειδικά στο τέλος, εκεί που έγινε, που η κοπελίτσα η Άρια χτύπησε κατά λάθος την νοσοκόμα για να πέσει, για να τρυπήσει κατά λάθος την άλλη φλέβα. Παιδιά, είναι και το ότι ήταν και ήρεμη κιόλας η κοπελίτσα. Είναι πολύ ανατριχιαστικό. Εγώ ανατρίχιασα προσωπικά. Ωραία. Και αφού πήραμε την πρώτη τρομάρα, έτσι νομίζω κάναμε δυναμική αρχή στις ιστορίες, πάμε να συνεχίσουμε με τη δεύτερη ιστορία. Λοιπόν, άκου, λέει η φίλη. Φέτος το καλοκαίρι είχαμε πάει στο χωριό μου με την οικογένειά μου. Έτσι, είχαμε πάει στο τρίμερο πανηγύρι του 15 Αύγουστου. Εκεί συνάντησα 4 φίλους και αποφασίσαμε να βγούμε στη γύρω περιοχή οι 5 μας. Τα μεσάνυχτα αποφασίσαμε να πάμε στο συνηθισμένο μας σποτ για να ράξουμε και να παίξουμε Παλέρμο. Πέρασε η ώρα και πήγε 3. Καθώς παίζαμε, είδαμε ένα σκυλάκι πιο πέρα, το οποίο αφού το χαϊδέψαμε κάθισε μαζί μας. Κάποια στιγμή, καθώς είχαμε κλειστά τα μάτια μας, ακούσαμε έναν απόκοσμο ήχο που έμοιαζε με άνεμο. Δεν δώσαμε σημασία και συνεχίσαμε το παιχνίδι. Ανοίγοντας τα μάτια, το σκυλάκι ήταν άφαντο. Έτσι, αποφασίσαμε να το ψάξουμε εγώ και τα άλλα 2 παιδιά από την παρέα. Τα 2 έμειναν πίσω γιατί δεν ήθελαν να μας ακολουθήσουν. Ψάχναμε για τουλάχιστον 1 ώρα χωρίς αποτέλεσμα και είπαμε να γυρίσουμε πίσω εφόσον δεν είχε αποτέλεσμα να ψάχνουμε άλλο. Φτάνοντας στο σημείο που είχαμε αφήσει τους άλλους, τους ρωτήσαμε αν είδαν κάτι, αλλά η απάντησή τους ήταν απογοητευτικά αρνητική. Μετά πολλά συνεχίσαμε το παιχνίδι. Ήρθε λοιπόν η ώρα να κλείσουμε πάλι όλοι τα μάτια μας. Με κλειστά τα μάτια ακούσαμε τον ίδιο μυστηριώδη ήχο ξανά. Αυτή τη φορά όμως μια κοπέλα από την παρέα άνοιξε τα μάτια της. Σοκαρίστηκε. Το σκυλάκι ήταν ακριβώς στην ίδια θέση που το αφήσαμε, σαν να μην έγινε απολύτως τίποτα. Ανατρίχιασα. Περίεργο. Πολύ παράξενο και τρομακτικό θα έλεγα, γιατί να έχεις το σκυλί εδώ ας πούμε μπροστά στα μάτια σου και μετά να ανοίγεις τα μάτια σου, να μην το βλέπεις, να έχεις κρυπάρει εντωμεταξύ που είναι νύχτα όλο τριγύρω και μετά να το ψάχνεις, να το αναζητάς για να μήπως έπαθε κάτι το σκυλί και μετά να πηγαίνεις στο ίδιο σημείο που ήσουν, να κλείνεις πάλι τα μάτια και μετά να ανοίγεις και να το βλέπεις μπροστά σου χωρίς να γίνει τίποτα. Εντάξει, κακάκια. Εγώ θα έφευγα, θα έλεγα γεια σας. Εγώ δεν έχω σκοπό να αφήσω το εγώ καλά μου εδώ, οπότε φιλιά, αντίο στα μούτρα. Ήμουν 13 με 14 χρονών. Καθόμουν στο γραφείο μου μπροστά από τον υπολογιστή, βλέποντας διάφορα βίντεο για να περάσει η ώρα. Ξαφνικά ένιωσα τον αέρα μέσα στο δωμάτιο να αλλάζει, σαν να μπήκε κάποιος. Βέβαια, αφού η πόρτα ήταν ορθάνυχτη, θα έβλεπα αν κάποιος είχε μπει μέσα. Μετά από λίγο, ένιωσα λες και κάποιος στεκόταν από πίσω μου, αν και δεν υπήρχε κανείς. Κοίταξα 2 φορές για να σιγουρευτώ. Μία από την οθόνη του υπολογιστή και μία τον γύρω χώρο. Έτσι, για πλάκα, είπα «Έλα να δούμε μαζί». Χωρίς να περιμένω κάποια αντίδραση ή απάντηση. Ωστόσο, σύντομα, ένιωσα ένα βάρος στον ώμο μου, λες και κάποιος, ή μάλλον κάτι, είχε βάλει ή το χέρι ή το κεφάλι πάνω στον ώμο για να παρακολουθήσει μαζί μου τα βίντεο που έβλεπα. Ωραία. Έχω ανατριχιάσει, έχω κλείσει τα φώτα στο δωμάτιό μου για να έχω ατμόσφαιρα
και οι ιστορίες σας δεν με βοηθάνε από το να αποφύγω τα καρδιακά προβλήματα. Ο Χριστός και η Παναγία, τι εννοείς, κάτι ακούμπησε τον ώμο σου για να δείτε μαζί βίντεο και το λες τόσο φυσικά. Ωραία. Τέλεια. Εντάξει. Καταπληκτικά. Συνεχίζουμε. Πριν 2 μήνες, το καλοκαίρι, είχαμε βγει ένα βράδυ με μια φίλη μου, ας την πούμε Μιχαέλα, και κατά τις 12 το βράδυ ήμασταν έξω μόνο εμείς και άλλη μια παρέα. Άρχισαν τα φώτα της πλατείας να ανοιγοκλίνουν, όμως δεν μας φάνηκε περίεργο γιατί εκείνη τη μέρα γινόντουσαν πολλές διακοπές ρεύματος. Μετά πήγαμε σε ένα μικρό πάρκο με όργανα που υπάρχει στην πλατεία της γειτονιάς μας. Στο απέναντι παγκάκι παρατηρήσαμε ότι καθόταν μια παράξενη γυναίκα με ένα μαύρο παλτό με κουκούλα. Να σημειωθεί ότι εκείνη τη μέρα είχε βρέξει, είχε κρύο, αλλά όχι τόσο για να φορέσει κάποιος παλτό, ήταν και καλοκαίρι. Εμείς, φοβισμένες, φύγαμε και φωνάξαμε τον μπαμπά μου να έρθει να μας πάρει. Όταν ήρθε, του είπαμε τι ακριβώς έγινε και περάσαμε από αυτό το σημείο για να ελέγξουμε. Όταν φτάσαμε, η γυναίκα δεν ήταν εκεί. Μόνο το παλτό της ήταν κρεμασμένο στο δέντρο δίπλα από εκείνο το παγκάκι. Όσο το κοιτούσαμε, ξαφνικά ο αέρας το φύσηξε και το έριξε στο χώμα και τρομαγμένοι φύγαμε χωρίς δεύτερη σκέψη. Η αλήθεια είναι ότι μετά από βροχή, να είναι έτσι μουντός ο καιρός, να υπάρχει αέρας, το θρώισμα, να έχει και διακοπές ρεύματος και μάλιστα μιλάμε για 12 το βράδυ, πιστεύω ότι για 12 το βράδυ, μιλάμε για 12 το βράδυ. Ήταν αργά παιδιά και γενικά εκείνη την ώρα κυκλοφορούν και πολύ περίεργοι, οπότε ναι, δεν αποκλείεται αυτή η κυρία να ήταν μία, ξέρεις, μπορεί να ήταν και μια περαστική, μπορεί όμως να ήταν και κάτι το οποίο κανένας δεν θα μάθει. Ωραία. Πάμε καλά, γιατί τα μάτια μου αυτή τη στιγμή έχουν αρχίσει να δακρύζουν, που αυτό συνήθως για μένα σημαίνει αίσθηση φόβου και χαίρομαι, οι ιστορίες σας είναι πολύ δυναμικές μέχρι στιγμής. Προχωράμε. Αυτό το συμβάν έγινε περίπου 2 χρόνια πριν. Ήμουν έτοιμη να τελειώσω το ιδιαίτερο μάθημά μου με τον καθηγητή όταν ξαφνικά ακούσαμε πανικό να έρχεται από έξω. Αργότερα ενημερωθήκαμε πως ένας καλός οικογενειακός φίλος του παππού μου έχασε τη ζωή του σε ένα τραγικό δυστύχημα. Προσωπικά δεν τον είχα γνωρίσει αυτόν τον άνθρωπο πριν τον θάνατό του, αν και σύμφωνα με τα συμφραζόμενα του παππού και της γιαγιάς ήταν ένας πολύ καλός άνθρωπος. Πέρασαν αρκετές μέρες αφού έγινε το συμβάν και τα πράγματα είχαν ηρεμήσει στο σπίτι. Μια μέρα όμως, ενώ έκανα μάθημα ξαφνικά, γύρισα το βλέμμα αλλού αφηρημένη και είδα μια φιγούρα να με κοιτάει πίσω από το τραπέζι του σαλονιού. Δεν είχε κάποια απέσια ή τρομακτική όψη, φαίνονταν περισσότερο σαν μια σκιά, μια φιγούρα ανθρώπου δημιουργημένη από σκοτάδι. Ποιήτρια. Παρόλα αυτά, δεν αισθάνθηκα ότι είχε απειλητική διάθεση. Το αντίθετο, ένιωσα μια περίεργη αίσθηση γαλήνης. Αυτή τη φιγούρα την ξαναείδα άλλη μια φορά να με κοιτάει για μια ακόμα φορά από το μπάνιο, ενώ εγώ ήμουν μέσα στο σαλόνι. Για ένα χρονικό διάστημα δεν σκεφτόμουν τίποτα για αυτό το συμβάν, ίσα ίσα που το είχα ξεχάσει, μέχρι που άκουσα τη γιαγιά μου να μιλάει στο τηλέφωνο με τη μαμά μου. Το θέμα ήταν ότι ανέφερε και εκείνη μια περίεργη φιγούρα που έβλεπε γύρω στο σπίτι και μετά από δική της αποκάλυψη ήταν η ίδια φιγούρα που έβλεπα κι εγώ. Κοίτα, απ' τη μία αυτή η ιστορία είναι και συγκινητική και τρομακτική. Συγκινητική γιατί ουσιαστικά μπορεί να είναι το πνεύμα του φίλου του παππού σου και να ήθελε να πει το τελευταίο αντίο του με έναν λίγο πιο τολμηρό τρόπο, αλλά είναι τρομακτική γιατί εφόσον προσδιορίζεται ως μία μαύρη σκιά, δεν ξέρεις τι μπορεί να είναι
πίσω από αυτό το φαινομενικό ύφος ηρεμίας. Αλλά επειδή εγώ γενικά πιστεύω στο παραφυσικό και στην ύπαρξη των πνευμάτων, γιατί εφόσον υπάρχουν οι ζωντανοί θα υπάρχουν και οι νεκροί, παιδιά, και πιστεύω ότι η ψυχή είναι ένα αναλύωτο πράγμα, ναι, πιστεύω ότι για να νιώσεις γαλήνη ίσως ήταν όντως κάτι καλό, οπότε δεν υπάρχει κείμενος. Αλλά παιδιά, αν το έβλεπα εγώ, να πω και τη δική μου γνώμη, εγώ μπορεί να έμενα στον τόπο, να γινόμασταν δύο φαντάσματα στον χώρο εκείνη τη στιγμή αυτόματα και ίσως να μην με ξαναβλέπατε σε αυτό εδώ το podcast. Μένουμε σε μια παλιά πολυκατοικία. Εγώ κοιμάμαι στο μικρό δωμάτιο δίπλα από το σαλόνι. Από τότε που άλλαξε ο καιρός τα βράδια, ακούγεται κάτι σαν ψίθυρος. Όχι δυνατός, πιο πολύ σαν να μιλάει κάποιος πολύ κοντά στο πάτωμα. Στην αρχή πίστευα πως ήταν ο αέρας που περνάει κάτω από την πόρτα. Μια φορά όμως έβαλα το αυτί μου στο πάτωμα και άκουσα καθαρά μια φωνή να λέει το όνομά μου. Δεν μίλησα, φοβήθηκα. Το είπα στη μητέρα μου και εκείνη γέλασε κοροϊδευτικά, λέγοντας μου να μην βλέπω τόσα βιντεάκια στο κινητό πριν κοιμηθώ. Έτσι το άφησα, κάτι που πολύ συχνά κάνουν οι γονείς. Το επόμενο βράδυ όμως ξύπνησα γιατί κάτι μου χάιδευε το χέρι. Νόμιζα πως ήταν ο γάτος μου, μέχρι που θυμήθηκα πως τον είχαμε αφήσει έξω. Ανοίξα τα μάτια και είδα ότι κάτω από τη σκιά του γραφείου κρυβόταν και κουνιόταν κάτι. Δεν φώναξα, μόνο τράβηξα το χέρι και έμεινα ακίνητος μέχρι να ξημερώσει. Το πρωί, το πάτωμα κάτω από το γραφείο, εκεί που είδα τη σκιά, είχε σημάδια, 5 μακριές γραμμές, σαν δάχτυλα ανθρώπινου χεριού. Ωραία. Έχω ανατριχιάσει πάρα πολλές φορές αυτή την ιστορία, γιατί είναι κάτι που πιστεύω ότι όλοι το ζούμε σε κάποια φάση της ζωής μας. Αν όχι όλοι, οι περισσότεροι θέλω να πιστεύω. Ναι, ψιθύρους δεν ξέρω πότε μπορεί να προέρχεται. Μήπως να κάνετε, αν είστε και φρίσκοι, μήπως να κάνετε ένα ωραίο ευχέλαιο για να ξορκίσετε λίγο το κακό από το σπίτι, γιατί έχω ακούσει επίσης, σαν ένα χαζό παιδί το οποίο ενημερώνεται για το spirituality του κόσμου, έχω ακούσει ότι όταν κάτι φωνάζει τη φωνή σου, φωνάζει το όνομά σου, δεν πρέπει να απαντάς. Γιατί πολλοί λένε, ας πούμε, στην σλάβικη μυθολογία και στην σκανδιναβική παράδοση, όταν κάτι φωνάζει τη φωνή σου, φωνάζει το όνομά σου, είναι η κακή τύχη που σε προσκαλεί να την ακολουθήσεις και να μπει στο σπίτι σου. Βέβαια κάποιοι άλλοι που ασχολούνται με πνεύματα και με παραφυσικά θεωρούν ότι είναι η φωνή ενός δαίμονα που θέλει να σε φωνάξει για να παίξει μαζί σου και να σου προκαλέσει κακό και δυστυχία. Έκανες πολύ καλά. Δεν ξέρω αν ήσουν ενημερωμένος ή ενημερωμένος, αγόρι μου στείλε την ιστορία. Γεια σου Στέφανε. Και ναι, έκανες πολύ καλά που δεν απάντησες. Δεν ξέρω αν είχες ενημερωθεί από βίντεο των social media και δεν απάντησες καθόλου, αλλά μπράβο σου. Έσωσες τον εαυτό σου και πιθανώς από την οικογένειά σου. Συγχαρητήρια. Πάμε στην τέταρτη ιστορία. Πάμε. Ήμουν περίπου 12 χρονών όταν μία νύχτα είχα μείνει ξύπνια το βράδυ και έβλεπα τηλεόραση. Αξίζει να σημειωθεί πως δεν νίσταζα. Βέβαια θα μπορούσε και πάλι να είναι δημιούργημα της φαντασίας μου. Κάποια στιγμή, περίπου 1 ώρα μετά τα μεσάνυχτα, άκουσα μουσική να παίζει από το δωμάτιο της τρίχρονης αδερφής μου. Νανούρισμα ήταν, από ένα αρκουδάκι που τραβά στην κλωστή και παίζει το τραγούδι. Παναγία μου, αυτά τα παιχνίδια και αυτά που είναι από πάνω από τις κούνιες των μωρών είναι σε όλα τα thriller. Καταπληκτικά. Προσπαθώντας να σκεφτώ λογικά,
Αυτή τη βλακεία κάνουν όλοι. Είπα στον εαυτό μου πως πιθανά απλά ξύπνησε η αδερφή μου και άρχισε να παίζει με τα παιχνίδια της. Ναι, το παιδί σηκώθηκε. Συγγνώμη, αυτό θα το σχολιάσω, δεν γίνεται. Σηκώθηκε το παιδί μέσα στη 1 η ώρα τη νύχτα, 2 τι ώρα ήτανε, και είπε δεν παίζω με τα παιχνίδια μου με το φεγγάρι της νύχτας έξω. Ναι, πολύ λογικό. Αλλά δεν μπορείς να σκεφτείς και πάρα πολλά εκείνη τη στιγμή, τη δικαιολογώ την κοπέλα. Μετά όμως από μερικά λεπτά είδα την αδερφή μου στην πόρτα του δωματίου μου να περπατάει νησταγμένη στο κρεβάτι μου για να κοιμηθούμε μαζί. Τότε κατάλαβα πως ξύπνησε εξαιτίας της μουσικής. Άρα δεν την ξεκίνησε η ίδια. Θα ήθελα να τονίσω πως και η μητέρα μου κοιμόταν, οπότε ούτε αυτή θα μπορούσε να ήταν. Αν δεν ήταν καμία από τις δύο, ούτε η μαμά μου, ούτε η αδερφή μου, τότε ποιος τράβηξε την κλωστή? Θα σου πω εγώ. Ένα πνεύμα. Όχι, πέρα από την πλάκα, δεν ξέρω τι σύνδεση μπορεί να βρει και το φαντασματάκι και αποφάσισε να παίξει με την κλωστή του παιχνιδιού, αλλά τέλος πάντων μπορεί να ήταν το φάντασμα ενός μικρού παιδιού. Και πάλι όμως δεν δικαιολογείται το φάντασμα. Αν είναι να μας στείλει κατευθείαν στον άλλον κόσμο, καλύτερα να μας ενημερώσει και να μας στείλει τελεσίγραφο. Όχι να μας ξυπνήσει μέσα στη νύχτα με ένα παιχνίδι με μουσικούλα. Γιατί εγώ αν το άκουγα αυτό, δεν ξέρω τι θα έκανα. Θα πήγαινα, μπορεί να έμενα και στον τόπο, παιδιά. Δηλαδή, επειδή με ξέρω σαν άνθρωπο, ή θα λιποθυμούσα, ή θα ουρλιαζα, ή γιατί είμαι πολύ ψυχρεμός άνθρωπος γενικά, ή θα έλεγα Ευαγγελίστρα μου βοήθα με. Παιδιά, ναι, έτσι είμαι εγώ και σε όποιον αρέσω. Ωραία. Και αφού τελειώσαμε με αυτή την πολύ creepy ιστορία, γιατί όντως ήταν creepy, συνεχίζουμε με την 5η, 6η ιστορία. Έχω χάσει λίγο το μέτρημα, αλλά δεν πειράζει. Η νονά μου μέχρι κάποια ηλικία ζούσε μαζί με τη μητέρα της. Κάποια στιγμή όμως πήρε δικό της σπίτι. Από την στιγμή που μετέφερε όλα της τα πράγματα στο νέο σπίτι, δεν ένιωθε τόσο άνετα στο χώρο, σαν να αισθανόταν ότι κάποιος άλλος βρίσκεται στον ίδιο χώρο με εκείνη. Ναι, ωραία, καλά θα πάει αυτό. Όταν έπεφτε για ύπνο, έβλεπε εφιάλτες και συγκεκριμένα μαύρες παιδικές μορφές να κρατιούνται χέρι-χέρι και να τριγυρίζουν γύρω από το κρεβάτι της. Το συγκεκριμένο όνειρο το έβλεπε από τη μέρα που μετακόμισε εκεί, αλλά ένα βράδυ το όνειρο ήταν πολύ έντονο. Ένιωθε ότι κουνιέται όλο το κρεβάτι και έβλεπε τις συγκεκριμένες μορφές παιδιών να είναι μία ανάσα μακριά. Στη συνέχεια είδε ότι ανοίγουν τα φώτα στο όνειρο και οι μορφές αυτές βγαίνουν έξω από το σπίτι. Τώρα στην πραγματικότητα, χτύπη ακούστηκαν στην πόρτα. Ξύπνησε. Όταν όμως άνοιξε τα μάτια της, το φως ήταν ανοιχτό, όπως και στο όνειρο, ενώ κοιμήθηκε με κλειστά φώτα. Και όταν πήγε να δει ποιος χτυπάει την πόρτα, δεν ήταν κανείς. Μετά από αυτό το συμβάν, κάλεσε ιερέα στο σπίτι και έβαλε εικόνες. Από τότε σταμάτησαν όλα. Αρχικά έχω να πω ότι η νονά σου είναι πολύ θαραλέα. Και μπράβο της. Ακούστε εγώ, ποιο είναι το σκεπτικό μου. Παιδιά, σε αυτό το podcast κάποια πράγματα είναι δική μου άποψη. Οκ. Δεν ξέρω αν ταυτίζεστε ή αν δεν ταυτίζεστε. Το θέμα είναι ότι εγώ θέλω να πω τη γνώμη μου εδώ. Αν διαφωνείτε, πείτε μου στα σχόλια, παιδιά, να έχουμε συζήτηση για επόμενο content και επεισόδιο. Εγώ για την ακρίβεια, όταν θα πάρω δικό μου σπίτι,
θα ψάξω το background του σπιτιού. Ποιος ξέρει αν εκεί ήταν νεκροταφείο, είχε σκοτωθεί κανένας. Παιδιά, πρέπει να ψάχνουμε το υπόβαθρο του σπιτιού, ακόμα και να δούμε το πόσα τετραγωνικά είναι. Αλλά και πιο spiritual πράγματα και πνευματικά και σε σχέση με το πνεύμα, την ψυχή. Πρέπει να τα ψάχνουμε όλα. Ωραία. Και αυτή είναι η δική μου άποψη. Αν και κάποιοι άνθρωποι δεν το κάνουν αυτό έτσι, δεν ψάχνουν τα σπίτια τους να δουν ποιος κατοικούσε πριν, γιατί κατοικούσε, τι έπαθε. Και ναι, δεν τους κατηγορώ. Αλλά το ότι έβλεπε μορφές, παιδιά, αυτό μπορεί να ήταν και μόρα, έτσι. Δηλαδή, τη μόρα θα την αναλύσουμε και λίγο παρακάτω, γιατί είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο η μόρα. Αλλά να το είδε με διαφορετικό τρόπο. Δεν ξέρω. Εγώ αν το πάθαινα αυτό θα έκανα ό,τι έκανε και η νονά σου. Ήταν τρομακτικό, εντάξει. Δηλαδή να βλέπεις μορφές να τραγουδάνε γύρω σου, από το κρεβάτι σου. Θα είχα ανατριχιάσει ολόκληρος, θα είχα ξυπνήσει, θα είχα τηλεφωνήσει αστυνομικό τμήμα εκεί, τρελάδικο. Για έλατε να ελέγξετε λίγο το σπίτι μου. Ναι, θα απευθυνόμουν σε όλους. Θα παίρνα πυροσβεστική, αστυνομία. Ναι. Και ο παπάς καλός είναι. Μπράβο. Εξουθενωμένη από τις υποχρεώσεις της ημέρας, έπεσα για ύπνο. Καθώς ήμουν στο σπίτι και ένιωθα ασφαλής, είχα αφήσει ανοιχτή την πόρτα του δωματίου. Ξυπνάω μέσα στη νύχτα, χωρίς ιδιαίτερο λόγο και ασυναίσθητα κοιτάζω στον σκοτεινό διάδρομο και βλέπω ένα περίεργο πλάσμα. Έμοιαζε με μια ανδρική μορφή που είχε λευκό κεφάλι, χωρίς χαρακτηριστικά προσώπου, ντυμένη με ένα μαύρο κοστούμι. Το βλέπω να κοντοστέκεται, γυρνά να ελέγξει αν κοιμάμαι. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι αυτό που ζούσα ήταν αληθινό. Πήρα τα κότσια και το πλησίασα. Το πλησίασα τόσο κοντά που έβαλα το χέρι μου κοντά δίπλα του, δείχνοντας ότι θέλω να του δώσω κάτι. Τότε άρχισε να εξαφανίζεται από μπροστά μου. Σοκαρισμένη από αυτό που έγινε, έπεσα για ύπνο και τελικά είδα εφιάλτη. Λοιπόν, καταρχάς, έχω μια απορία σε όλους όσους ζείτε τρομακτικές εμπειρίες το βράδυ και μετά βλέπετε, κοιμάστε ή κάνετε κάτι διαφορετικό και συνεχίζετε κανονικά τη ζωή σας. Πώς μπορείτε? Παιδιά, εγώ θα ήμουν ξύπνιος, θα έκανα ευχέλαιο, θα έκανα ανάλυση αυτού που μου συνέβαινε και δεν μπορώ να σας καταλάβω εσάς που μετά από τρομακτική εμπειρία πέφτετε για ύπνο πάλι. Παιδιά, αυτό πλησιάζει τα όρια της αναισθησίας. Όχι, πλάκα κάνω. Είναι η αλήθεια ότι εκείνη τη στιγμή δεν σκέφτεσαι τι να κάνεις και επειδή είναι και νύχτα είσαι λίγο... θα ήταν το ύπνο μου, οπότε κάτσε να πέσω για ύπνο. Και πέφτεις για ύπνο. Επίσης, η περιγραφή του μοιάζει με τον Σλέντερμαν, παιδιά. Γιατί τον είδες, έκανες κάτι πριν, έπαιζες στο ίντερνετ παιχνίδια, δεν ξέρω. Αλλά έμοιαζε πολύ με τον... η περιγραφή που μου δείχνεις μοιάζει με τον Σλέντερμαν, δεν ξέρω. Ένα creepypasta πνεύμα που έγινε γνωστό το 2016 νομίζω σε παιχνίδια. Και αυτό μου θύμισε εμένα. Και ναι, ψιλοχισμεντέν εκείνη την ώρα. Συνεχίζουμε. Θα αρρωστήσω από τις ιστορίες σας, βλέπω. Η ιστορία που ακολουθεί είναι της γιαγιάς μου, οπότε μην σοκαριστείτε για τις χρονολογίες. Τέλος πάντων, και αφού έκανα αυτό το disclaimer, πάμε στην ιστορία. Όταν ήμουν 22 χρονών, δούλευα στον οίκο μόδας Τσούχλου, έναν από τους πιο γνωστούς οίκους μόδας στην Αθήνα της δεκαετίας του 70.
Μετά από μια δύσκολη μέρα εργασίας, καθώς σχεδίαζα ρούχα, έραβα φορέματα, ξύλωνα υφάσματα, μπάλωνα παντελόνια, σιδέρωνα κοστούμια, έφτασε η ώρα που η βάρδιά μου τελείωσε. 10:30 ήταν, από ό,τι θυμάμαι. Για να επιστρέψω στο σπίτι, έπρεπε να πάρω το λεωφορείο και αφού κατέβω στη σωστή στάση, έπρεπε να περπατήσω μερικά χιλιόμετρα για το σπίτι. Όταν κατέβηκα από το λεωφορείο, άρχισα να περπατάω γρήγορα καθώς ήμουν χαρούμενη που επιτέλους θα έφτανα στο σπίτι. Μέχρι που κάποια στιγμή, κάπου στα μισά της διαδρομής πρέπει να ήτανε, ένιωσα μια παρουσία να βρίσκεται από πίσω μου. Γυρνάω πίσω διακριτικά και βλέπω έναν άντρα με περίεργη όψη. Φορούσε μαύρο κοστούμι και με κοιτούσε περίεργα. Συνειδητοποιώντας ότι η παρουσία του με έκανε να νιώθω άβολα, άρχισα να επιταχύνω το βήμα μου. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Παρέμεινα ψύχρεμη όμως, γιατί δεν έπρεπε να καταλάβει ότι φοβόμουν. Μέσα στον πανικό μου, σκέφτηκα να ελέγξω αν πρόκειται όντως για κάτι ανησυχητικό ή αν ο άνθρωπος απλά περπατούσε. Σκέφτηκα να στρίβω συνεχώς δρόμους και να ελέγχω αν θα συνεχίσει να με ακολουθεί. Και πράγματι, εκείνος συνέχισε να με ακολουθεί. Έφτασα στο στενό του σπιτιού μου. Δεν μπορούσα να το ανέβω και να μπω μέσα, θα έβαζα σε κίνδυνο και εμένα, αλλά και τη μητέρα μου και τον άντρα μου. Έτσι, επιτάχυνα τόσο πολύ το περπάτημά μου, που πρόλαβα να κρυφτώ πίσω από το σπίτι μιας φίλης της μητέρας μου. Εκείνο το σημείο είχε απέραντο σκοτάδι. Δεν θα με έβλεπε. Εγώ τον είδα να κοντοστέκεται για λίγο. Κοίταξε τριγύρω και μετά πήρε την κατηφόρα. Όταν έφυγε, μπόρεσε επιτέλους να ανέβω την ανηφόρα και να μπω στο σπίτι μου. Λοιπόν, αυτή την ιστορία την προσέθεσα στο επεισόδιο γιατί μου τη διηγήθηκε μια γυναίκα με την οποία είχα, γιατί πέθανε φέτος, πολύ καλή σχέση και ήθελα να βάλω αυτή την ιστορία προς τιμήν της, γιαγιάς μου, που και εκείνη πλέον ανήκει στον κόσμο των φαντασμάτων και των πνευμάτων. Εγώ έτσι και επειδή ξέρω, έχω γνωστούς που τους έχουν συμβεί κάτι τέτοιο, αντιδράσαν με τον ίδιο τρόπο που είχε αντιδράσει και η γιαγιά μου τότε. Και γενικά, το να φοβόμαστε, κυρίως οι γυναίκες, όχι εμείς οι άντρες. Εμείς οι άντρες έχουμε μια πιο ελευθερία, να το πω έτσι. Οι γυναίκες είναι πολύ ευάλωτες στο δρόμο και αυτό κάποια στιγμή κατά τη γνώμη μου πρέπει να αλλάξει, παιδιά. Δεν γίνεται να κυκλοφορούμε στο δρόμο και να φοβόμαστε για το τι θα μας συμβεί. Και το λέω και για αγόρια μικρής ηλικίας, γιατί παιδιά 8 χρονών τους βλέπουμε να χάνονται από προσώπου γης και μετά να τους ψάχνουν. Αλλά δηλαδή κάτι πρέπει να κάνουμε με αυτό το θέμα. Δεν γίνεται να κυκλοφορούμε με το φόβο για το τι θα μας κάνουν και κυρίως τις γυναίκες. Τότε ήμουν 5 χρονών. Είναι χαραγμένη στο μυαλό μου αυτή η ιστορία από τότε και δεν την είχα πει σε κανέναν μέχρι πριν από λίγα χρόνια. Εκείνη την περίοδο πέθανε ο αδερφός της μαμάς μου, ο θείος μου, ο Βασίλης. Ο θάνατός του ήταν ξαφνικός και μεγάλο σοκ για όλη την οικογένεια. Όμως, επειδή εγώ και ο αδερφός μου ήμασταν μικρά, δεν μας είπαν κάτι οι γονείς μου. Μας έστειλαν να μείνουμε για μερικές μέρες στην αδερφή του μπαμπά μου. Μετά από μερικές μέρες λοιπόν, χωρίς να ξέρω πως ο θείος μου είχε πεθάνει, τον είδα στον ύπνο μου. Με καλούσε να τον επισκεφτώ στο σπίτι του, να πάμε να παίξουμε και να του κάνω παρέα. Εκείνος άνοιγε μια ξύλινη πόρτα στο έδαφος, στο χώμα. Μου έδειχνε το σημείο και μου έλεγε πως εδώ είναι το νέο του σπίτι. Θυμάμαι να περνάω την πόρτα και να μπαίνω σε ένα μικρό σκοτεινό μέρος και να του λέω πως αυτό δεν είναι το σπίτι του. Θυμάμαι να είμαι φοβισμένη στον ύπνο μου, αλλά ταυτόχρονα να νιώθω ασφάλεια, γιατί δίπλα μου βρισκόταν ο θείος μου και μου έλεγε συνεχώς να μη φοβάμαι. Άναβε κεριά για να βλέπω και το μόνο που μπορούσα να διακρίνω ήταν χώμα και πέτρες.
Ξυπνούσα με κλάματα και ιδρωμένη από τον φόβο μου, αλλά όταν έλεγα στην θεία τι ακριβώς είδα, δεν μου έδινε καμία εξήγηση. Κάθε βράδυ, για πολλές μέρες, έβλεπα το ίδιο όνειρο, να πηγαίνω επίσκεψη στον θείο μου και να καθόμαστε στο σκοτεινό νέο του σπίτι με το φως των κεριών, να συζητάμε και να μου λέει «Μη φοβάσαι, όλα θα πάνε καλά, μην αγχώνεσαι, είμαι καλά στο νέο μου σπίτι». Εγώ μικρό παιδάκι δεν μπορούσα να καταλάβω και κατ' επέκταση να εξηγήσω τίποτα. Μετά από αρκετές μέρες, όταν πια επιστρέψαμε στο σπίτι μας, έμαθα από τη μαμά μου ότι ο θείος Βασίλης πέθανε και εγώ έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Εγώ όμως δεν της είπα ότι από την ημέρα που πέθανε τον έβλεπα στον ύπνο μου και συζητούσαμε κάθε βράδυ για τα πάντα, για την καθημερινότητα, για τα παιδιά του. Το κράτησα μέσα μου. Ήταν το μικρό μας μυστικό. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω την κοπέλα που μου έστειλε την ιστορία, γιατί εμπιστεύτηκε μια πολύ προσωπική της ιστορία και την ευχαριστώ. Αν ακούει το επεισόδιο, σε αγαπώ πολύ. Ναι, γενικά είναι πολύ συνταρακτική ιστορία και το γεγονός ότι πηγαίνουν νεκροί για να χαιρετήσουν άτομα που δεν έχουν χαιρετήσει την περίοδο, τη νύχτα που έφυγαν ή τη μέρα που έφυγαν. Είναι ωραίο, συγκινητικό. Εγώ προσωπικά θα συγκινούμουν αν έβλεπα ένα νεκρό πρόσωπο, το οποίο δεν ήξερα ότι είναι νεκρό έτσι. Αλλά ναι, το ότι πήγε ουσιαστικά να την ενημερώσει την κοπέλα ήταν πολύ ωραίο. Και χαίρομαι που όταν έχεις αυτό το δέσιμο με την οικογένεια δεν σε ξεχνάει ένα αγαπημένο σου πρόσωπο, ακόμα και όταν είσαι σε πολύ μικρή ηλικία ή έχετε ένα πολύ ωραίο δέσιμο. Και αυτό είναι κατά τη γνώμη μου τέλειο. Άκου φίλε Αντώνη, άκου τι είχα πάθει μια φορά στο χωριό μου. Για να σε βάλω λίγο στο κλίμα, το χωριό μου είναι σε βουνό και δεν εννοώ να έχει απλώς μερικά δεντράκια τριγύρω, όχι, είναι βουνό, μοναχικό φουλ να φανταστείς. Είχα βγει βόλτα με φίλους, περπατήσαμε και κάνοντας χαβαλέ γελάσαμε φουλ. Πέρασε η ώρα και τα παιδιά έπρεπε να φύγουν, έτσι πήγε ο καθένας στο σπίτι του. Στο σημείο που χωριστήκαμε είχα μείνει μόνο εγώ με τον αδερφό μου. Όπως κάνουμε πολύ συχνά, εμείς πάμε και αράζουμε σε ένα μικρό γήπεδο μπάσκετ μέσα στο δάσος που βρίσκεται λίγο πιο έξω από το χωριό. Γύρω γύρω σκοτάδι μιλάμε, πίσα. Μπορούσαμε να δούμε μόνο με φακό ανάμεσα στα δέντρα. Τέλος πάντων, την στιγμή που αποφασίσαμε να φύγουμε από το μονοπάτι, ακούμε κάτι μέσα στα χόρτα. Στην αρχή μας φάνηκε κάπως περίεργο, αλλά δεν τρελαθήκαμε κιόλας. Αγνοήσαμε τον θόρυβο, πιστεύοντας ότι είναι κάποιο ζώο. Είχαμε απλά το νου μας, μήπως μας επιτεθεί. Το ακούμε 1, το ακούμε 2, 3, απορρίσαμε. Τι στο καλό, να μας μυρίσει θα θέλει. Εμείς, κούνια που σε κούναγε. Εμείς, σε όλη αυτή τη διάρκεια, ήμασταν ακίνητοι. Απλώς κοιτούσαμε το μονοπάτι. Μετά από λίγο, όταν οι ήχοι σταμάτησαν, προχωρήσαμε. Κάποια στιγμή, λίγο πριν το τέλος του μονοπατιού, ακούμε μια πέτρα να σκάει με δύναμη στο έδαφος. Εμείς, παρεξενεμένοι, αναρωτηθήκαμε. Όπα, κάτσε λίγο, γιατί η πέτρα δεν κολλάει πουθενά. Την στιγμή εκείνη, νιώθαμε ότι κάποιος μας παρακολουθεί, μας κατασκοπεύει. Μιλούσαμε με νοήματα και ψιθύρους για να μην μας ακούσει το πλάσμα. Μετά ακολούθησαν κι άλλες πέτρες, 3 με 4 τουλάχιστον. Εκεί ανατριχιάσαμε από την κορυφή ως τα νύχια. Δεν μπορούσαμε να αρνούμαστε άλλο ότι κάτι παράξενο συνέβαινε. Και αφού γυρίσαμε σπίτι τρέχοντας, το επόμενο πρωί το είπαμε στους γονείς και στους παππούδες. Εκείνοι μας αφηγήθηκαν κάτι παρόμοιο και μας αποκάλυψαν ότι πρόκειται για το πνεύμα μιας ασπροφορεμένης γυναίκας που έπαιζε έναν σημαντικό ρόλο στο χωριό, αν και δεν θυμάμαι ακριβώς τι, αν δηλαδή είχε πάθει ή κάτι διαφορετικό, κατάλαβες. Ωραία.
μια χαρά και 2 τρομάρες. Αλλά 2 είναι και της ιστορίας. Αλλά δηλαδή, καταρχάς μέσα στο δάσος μόνοι 2 παιδιά, εντάξει, να το πω, είναι το χωριό, είναι πιο ανέμελα, δεν υπάρχει επικοινωνιότητα πάρα πολύ, και ακούς ένα χρούσου. Πολύ ωραία περιγραφή. Μέσα στα χόρτα και λες, είναι ένα ζωάκι. Ό,τι θα σκεφτόταν ο κάθε άνθρωπος, ρε παιδί μου. Και είσαι σε μια φάση να έχεις πάρει την τρομάρα, να λες, εντάξει, δεν είναι τίποτα κακό. Να ξεκινάς να φύγεις και να ακούς πέτρες, να βλέπεις πέτρες να πέφτουνε. Από το πουθενά. Να βλέπεις πέτρες. Να κοιτάς τριγύρω, να μην υπάρχει κανένας, τίποτα. Και να είσαι μέσα στην ανατριχύλα και να λες, εντάξει, πέτρες, περίεργο. Πάμε να φύγουμε σιγά σιγά γιατί δεν μας βλέπω καλά. Βλέπω το κουράδι να είναι στην άκρη. Και την επόμενη μέρα να μαθαίνεις κιόλας ότι εκεί πέρα ήταν το πνεύμα μιας ασπροφορεμένης κυρίας και να είσαι τόσο, το πνεύμα μιας ασπροφορεμένης κυρίας. Θα ήμουν σε μια φάση, δεν θα είχα καθόλου συναισθήματα από εκείνη τη μέρα και στο εξής, γιατί θα είχα πάθει ψυχολογικό τραύμα. Εντάξει, μπράβο στα παιδιά που ήταν πολύ θαραλέοι, μπράβο και στους 2, αλλά ωραία. Δεν έχω τι να πω. Ωραία. Καταπληκτικά. Το καλοκαίρι που πέρασε, φιλοξενούσαμε στο χωριό μου μια φίλη μου, ας την πούμε Κόνα. Όλα ήταν γαλήνια και οι μέρες κυλούσαν ήρεμα. Συνέβαινε όμως κάτι πολύ παράξενο που δεν μπορώ να το εξηγήσω. Τα βράδια ένιωθα τα μάτια μου και τα αυτιά μου να καίνε και έτσι δεν μπορούσα να κοιμηθώ πάρα πολλές ώρες. Δεν ξέρω, το απέδιδα σε αϊπνίες ή σε παράξενα παιχνίδια του μυαλού. Που λες, ένα απογευματάκι, γύρω στις 8:30, αποφασίσαμε να πάμε εγώ, η αδελφή μου, η Μπέλα και η Κόνα μέχρι το νεκροταφείο, σαν χαζά κορίτσια με τα πόδια, για να ανάψουμε το καντιλάκι της γιαγιάς μου. Το νεκροταφείο ήταν λίγο μακριά, όπως είναι σε κάθε χωριό. Μέχρι να φτάσουμε είχε πια νυχτώσει. Στο χωριό έχει νυχτερίδες, λιβελούλες, πηγολαμπίδες, τα οποία, να μην πω ψέματα, με ανατριχιάζουν λίγο. Το νεκροταφείο είχε αδειάσει αφού ανάψαμε τελικά το καντήλι της γιαγιάς μου. Έτσι ξεκινήσαμε για τον δρόμο της επιστροφής. Αποφασίσαμε να γυρίσουμε από έναν διαφορετικό δρόμο, πιο σύντομο, ο οποίος έχει σπίτια, αλλά τα πιο πολλά είναι παλιά, ερημωμένα, καθώς εκεί είναι ένα αρκετά σκοτεινό σημείο. Την ώρα που πλησιάζαμε στο σπίτι που ζούσε ο νονός της γιαγιάς μου, ο οποίος είχε ψυχολογικά προβλήματα και ήταν ο λεγόμενος τρελός του χωριού, ένιωσα ξανά τα μάτια μου να καίνε με τον ίδιο τρόπο που τα ένιωθα κάθε βράδυ. Παρατήρησα την ώρα που περνάγαμε ακριβώς έξω από το σπίτι, στην αυλή, ήταν αναμένος ένας προβολέας, αλλά δεν φώτιζε πολύ δυνατά λόγω της πολυκαιρίας. Πίστευα ότι το σπίτι ήταν ερειπωμένο, όμως εκείνη τη στιγμή είδαμε και οι τρεις μας, όχι μόνο εγώ, δεν είμαι τρελή, τον νονό της γιαγιάς μου, να κάθεται στο τραπεζάκι που βρισκόταν στην αυλή. Κρατούσε ένα μικρό μαχαίρι κουζίνα στα χέρια του. Καθόταν στο τραπεζάκι που βρισκόταν στην αυλή. Λίγο πιο πέρα, από το φως του προβολέα, φαινόταν να καθόταν στην καρέκλα μια κοπέλα που ήταν η ίδια η γιαγιά μου στα νιάτα της. Την ώρα που μας είδε, έσπρωξε την καρέκλα του και σηκώθηκε απότομα. Τα μάτια μου έκαιγαν, έτσουζαν και τσουρούφλιζαν τόσο πολύ που είχα δακρύσει. Είχαμε τρομοκρατηθεί όλες τόσο πολύ που τρέξαμε με όλη μας τη δύναμη, που πήγαμε να πέσουμε αρκετές φορές. Στόχος μας ήταν να φτάσουμε σε ένα φωτεινό σημείο ή ακόμα και στο σπίτι.
Από εκείνο το βράδυ τα μάτια μου σταμάτησαν να καίνε, μπορώντας έτσι να κοιμηθώ φυσιολογικά. Αυτή η φαινομενική ηρεμία σταμάτησε όταν χρειάστηκε ξανά να πάμε στο νεκροταφείο με τους γονείς μου πλέον στον τάφο της γιαγιάς. Φαινόταν σαν κάποιος να είχε κάνει μια χαρακιά στη φωτογραφία που της είχαμε βάλει στο μνήμα, δίπλα στο μάτι της συγκεκριμένα. Επιπλέον το καντιλάκι της δεν άναβε με τίποτα, ενώ τη μέρα που πήγα εγώ άναβε φυσιολογικά και έτσι αναγκαστήκαμε να πάρουμε καινούριο. Κοίτα, στην αρχή της ιστορίας όλα πηγαίνουν μια χαρά. Εντάξει, αυτό με στην αρχή, πριν γίνουν τα τρομακτικά γεγονότα, πολλές φορές όταν καίνε τα μάτια, γιατί με καίνε και εμένα τα μάτια μου πολλές φορές, είναι και πριν από τον ύπνο ή ότι νηστάζεις πάρα πολύ έντονα λόγω της κούρασης της ημέρας. Συνήθως εκεί το αποδίδουμε όλοι, έτσι, δεν ξέρουμε αν πρόκειται για κάτι παραφυσικό όπως έτυχε στην κοπέλα στη συγκεκριμένη ιστορία, αλλά ναι, γίνεται. Αλλά είναι, θα το παραδεχτώ, για μένα αυτή η ιστορία όταν μου την έστειλε η κοπέλα, τη διάβαζα κιόλας και μέσα στο σκοτάδι για να είναι λίγο πιο, ξέρεις, τρομακτικό. Και μου πήγε, πραγματικά ήταν πάρα πολύ ανατριχιαστική και νομίζω ότι αυτή η ιστορία παίρνει το βραβείο, για μένα έτσι, για κάποιον άλλον μπορεί να είναι μια άλλη τρομακτική ιστορία η κορυφαία, αλλά αυτή παίρνει το βραβείο, για μένα. Αν συνέβαινε κάτι, πιστεύω ότι αν κάτι τέτοιο συνέβαινε στον καθένα μας, θα είχε πάει η ψυχή μας στην κούλουρη και μπορεί να μην επέστρεφε και ποτέ. Τι εννοείς, είδες το φάντασμα του νεκρού σου νονού και της γιαγιάς σου να κρατάει ο νονός όχι του νονού σου, του νονού της γιαγιάς σου, ο οποίος ήταν και ψυχάκιας, όσο ήταν εν ζωή, αλλά δηλαδή το ότι συνέχισε ο χαρακτήρας και στη μεταθάνατο ζωή, αυτό ήταν πολύ creepy. Δηλαδή το ότι συναντάς τον νεκρό νονό της γιαγιάς σου και την γιαγιά σου στο ίδιο σπίτι, στο ίδιο οίκημα, και μετά βλέπεις ένα μαχαιράκι στο χέρι του πνεύματος του νονού σου, το βλέπεις να σηκώνεται από την καρέκλα και να προσπαθεί και να είναι έτοιμος να σας κυνηγήσει και πηγαίνει η ψυχή σου στην κούλουρη εκείνη τη στιγμή και λες, όπα ρε φίλε, κι εγώ στα πόδια θα το έβαζα, μπράβο στην κοπέλα, χαίρομαι πάρα πολύ που καταφέρατε και δεν σκοντάψατε, γιατί εγώ μπορεί να σκόνταφτα. Ναι, αυτό, πολύ ωραία ιστορία, μ' άρεσε, μπράβο στην κοπέλα που μου την έστειλε, δεν αποκαλύπτω όνομα για ευνόητους λόγους, και αυτά, συνεχίζουμε. Τώρα θα σας πω 2 ιστορίες δικές μου και μετά νομίζω έχουμε άλλη 1 ή 2 ιστορίες για να κλείσει το επεισόδιο. Λοιπόν, εγώ που λέτε καθόμουν στο δωμάτιο, είχα μείνει μόνος μου στο σπίτι γιατί η μαμά μου είχε πάει με την αδερφή μου βόλτα, και ήμουν μόνος μου στο σπίτι και αποφάσισα να βάλω να δω μια ταινία. Έβαλα την ταινία, κάθισα κακομοίρης να τη δω, την είδα και σε κάποια φάση βλέπω με την άκρη του ματιού μου μια σκιά να περνάει από την κουζίνα και να πηγαίνει στην εξώπορτα. Εγώ την εξώπορτα την είχα αφήσει κλειστή, όμως ακούω το κρότο της πόρτας όταν κλείνει και μετά σιγή. Πηγαίνω να ελέγξω γιατί παραξενεύτηκα και ψιλοχέστηκα, αλλά πήγα να ελέγξω και δεν είχε αλλάξει τίποτα και η πόρτα ήταν κλειστή και η κουζίνα μια χαρά, δεν ήταν τίποτα πειραγμένο και μου φάνηκε περίεργο και το ήξερα από μέσα μου ότι αυτό το πλάσμα δεν ήρθε για καλό και από που φαίνεται, μετά από 40 μέρες πέθανε η γιαγιά μου. Που λέτε, μια μέρα έπεσα για ύπνο,
Έτσι κοιμήθηκα, χαλάρωσα και σε κάποια στιγμή βλέπω να ανοίγω τα μάτια μου και πάνω από το κεφάλι μου να βλέπω ένα μαύρο πράγμα, το οποίο δεν είχε πρόσωπο, δεν είχε τίποτα. Με το που τα ανοίγω και βλέπω ότι υπάρχει κάτι τέτοιο μπροστά μου, κλείνω τα μάτια μου γρήγορα στο όνειρο και αντιλαμβάνομαι ότι είναι η μόρα. Ταυτόχρονα αρχίζω να προσεύχομαι και όταν άρχισα να προσεύχομαι μπερδεύω το λόγια μου, γιατί ταυτόχρονα άκουγα ψιθύρους μέσα στα αυτί μου, μέσα στο κεφάλι μου. Ακαταλαβίστηκα πράγματα, δεν μπορούσα να καταλάβω τι έλεγε. Μέχρι να σταματήσουν οι ψιθύροι έλεγα και όταν είπα τρίτη φορά το Πάτερ ημών και στο τέλος φώναξα φύγε, εκείνη τη στιγμή σταμάτησαν όλα, εξαφανίστηκε αυτό το όνειρο και ξύπνησα. Ήταν γενικά η μόρα, έχω παρατηρήσει, γιατί μου στείλαν και άλλα παιδιά παρόμοιες ιστορίες, απλά δεν θα κάτσω να τα αναλύσω, τα οποία ήταν και πιο βαριές ιστορίες. Δηλαδή μια κοπέλα της οποίας την ιστορία απλά θα την αναφέρω, δεν θα την αναλύσω γιατί είναι λίγο μεγάλη, μου είπε ότι είδε τη μόρα στον ύπνο της και μετά ξύπνησε από το όνειρο και είδε τον αδερφό της να κλαίει και να ουρλιάζει, ότι άκουγα φωνές, κάποιος μπήκε στο σπίτι μου, άκουγα πράγματα που δεν καταλάβαινα και γενικά παρατηρώ ότι η μόρα είναι ένα πολύ συνηθισμένο φαινόμενο, το οποίο κατά τη γνώμη μου δεν θα έπρεπε να το αγνοήσουμε. Δηλαδή, κοίτα, στον κόσμο της ψυχολογίας έχουν βρει ονομασία για αυτό τον ύπνο και ότι κατά τη διάρκεια της κατάστασης REM το σώμα μας είναι ζωντανό, αλλά εμείς κοιμόμαστε, όπως γίνεται και σε όλη τη διάρκεια του ύπνου. Απλά εκείνη τη στιγμή το μυαλό μας αρχίζει να ξυπνάει και βλέπουμε όνειρα. Μέσα σε αυτά τα όνειρα ανήκει και η υπνική παράλυση, κατά την οποία το σώμα μας παραλύει, αλλά εμείς νιώθουμε ξύπνοι ενώ κοιμόμαστε και πολλές φορές ακούμε θορύβους, βλέπουμε πρόσωπα, εικόνες. Το γεγονός όμως ότι βλέπουμε όλοι το ίδιο πρόσωπο το κάνει ακόμα πιο τρομακτικό, παιδιά. Δηλαδή δεν γίνεται η μόρα ή ο βραχνάς ή όπως αποκαλείται σε κάθε περιοχή να βλέπουμε όλοι το ίδιο. Κάτι συμβαίνει από πίσω. Και εγώ προσωπικά στην ιδιοσυγκρασία μου πιστεύω ότι κάθε τι που δεν είναι απλά ένα κουτσομπολιό και είναι γνωστό για πολλά χρόνια, δεν πρέπει να αγνοείται και είναι όντως a thing, είναι όντως ένα πράγμα το οποίο υφίσταται και δεν θεωρώ ότι θα έπρεπε να το παρατήσουμε και να το περάσουμε έτσι στον ντούκου. Οπότε γι' αυτό όσοι πιστεύουν πριν κοιμηθούν να κάνουν το σταυρό τους ή να προσεύχονται πριν κοιμηθούν, το συνιστώ, δηλαδή εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές. Για όσους δεν πιστεύουν στο Θεό έτσι και δεν είναι χριστιανοί, δεν έχω κάποιον τρόπο. Είμαι σίγουρος ότι κάθε θρησκεία έχει το δικό της ουσιαστικά το δικό της τρόπο προστασίας, αλλά ναι, η μόρα γενικά είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πολύ κόσμο. Και μας έχουν μείνει 2 ιστορίες για να ολοκληρώσουμε αυτό το επεισόδιο και πηγαίνουν ως εξής. Το 2020 έχασα τον προπάπου μου. Όπως γίνεται σε τέτοιες περιπτώσεις, έπρεπε να πάω στο λεγόμενο συγχώριο. Εκεί πηγαίνουν οι συγγενείς του αποθανόντα στο σπίτι του για να συλληπιθούν και να συμπαρασταθούν στο πένθος της οικογένειάς του. Κατά παράδοση, οι οικογένειες στολίζουν και τον φέρετρο του νεκρού για την κηδεία. Τέλος πάντων, στο σπίτι μάλιστα υπήρχε και το σώμα του προπάπου μου. Όμως δεν είχα τη δύναμη να τον αντικρίσω στο φέρετρο. Δεν μ' άντεχα. Έτσι προτίμησα να παραμείνω στο σαλόνι. Έκλαιγα σιωπηλά σε μια γωνιά με τις αναμνήσεις να έρχονται στο μυαλό μου και να φεύγουν. Κάποια στιγμή
Καθώς έκλαιγα, ένιωσα στον αριστερό μου ώμο ένα ψυχρό χέρι να με αγγίζει. Γυρνάω τότε αργά το κεφάλι μου και βλέπω τον προπάπου μου να με κοιτάει με ένα χαρούμενο βλέμμα και με ένα περήφανο ανάστημα. Θυμάμαι τι φορούσε. Φορούσε ένα μπλε κοστούμι με μία γραβάτα με κόκκινες και άσπρες λεπτομέρειες. Η μαμά μου, που βρισκόταν στο ίδιο δωμάτιο, δεν είδε τίποτα. Σοκαρισμένη, βγήκα έξω για να πάρω λίγο καθαρό αέρα. Ξαναμπήκα μέσα και επειδή με είδε η μαμά μου ότι ταράχτηκα, με ρώτησε τι συνέβη. Εγώ της τα εξήγησα χαρτί και καλαμάρι. Ταραγμένη εκείνη, μου είπε ότι τα συγκεκριμένα ρούχα φορούσε και ο προπάπους μου στο φέρετρό του. Εμένα προσωπικά τέτοιες ιστορίες μου προκαλούν απίστευτη συγκίνηση, παιδιά. Δηλαδή, το ότι επέλεξε την δισέγγονή του να δει, το θεωρώ μεγάλη ευλογία για μένα. Αλλά εντάξει, να δεις ξαφνικά έναν άνθρωπο που είναι πεθαμένος, είναι όντως κάπως. Είναι πολύ ανατριχιαστικό. Η Μίτσι είναι ένα 9χρονο κορίτσι που έχει 2 αδερφές, τη Λέλα και την Νίνα. Οι 3 αδερφές ήταν πάντα κοντά η μία στην άλλη και σπάνια ενοχλούσαν η μία την άλλη. Η μητέρα τους, η Στελίνα, εργαζόταν ως καθαρίστρια σε ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα. Πολλές φορές ο πατέρας τους, ο κύριος Βρασίδας, βοηθούσε τη μητέρα τους στη δουλειά, οπότε πήγαινε κι αυτός μαζί της. Υπήρχαν φορές που η κυρία Στελίνα τελείωνε τη δουλειά της αργά το βράδυ. Η γιαγιά τους, η Ελένη, έμενε επίσης στο σπίτι, μια συνηθισμένη μονοκατοικία της δεκαετίας του 1980. Ζούσαν ειρηνικά σε μια μικρή πόλη κοντά στην Αθήνα. Αλλά αυτή η ηρεμία διακόπηκε απότομα μια κρύα νύχτα του Νοεμβρίου. Η Μίτσι ήταν ξαπλωμένη στο κρεβάτι της ενώ διάβαζε ένα βιβλίο. Στο διπλανό κρεβάτι κοιμόταν η Νίνα, ενώ η Ελένη καθόταν στο τρίτο κρεβάτι και χαλάρωνε ενώ ζωγράφιζε ένα όμορφο τοπίο. Ξαφνικά η μπροστινή πόρτα άνοιξε και ακούστηκε ένας ανατριχιαστικός κρότος. «Κάποιος ήρθε», είπε η Μίτσι με τρεμάμενη φωνή. Η αδερφή της άκουσε και αυτή την πόρτα. Χωρίς να μιλήσει, η Λέλα έβαλε το δάχτυλό της μπροστά στο στόμα της, κάνοντας σήμα στην αδερφή της να σταματήσει να μιλάει. Έτσι άφησε κάτω τις ξυλομπογιές και με τη Μίτσι κατευθύνθηκαν με τις μύτες των ποδιών τους προς την πόρτα. Τότε η Μίτσι, που ήταν η μικρότερη αδερφή, έσκυψε στη χαραμάδα της πόρτας και είδε έναν ψηλό άντρα να ανεβαίνει αργά τις σκάλες. Έφτασε στη βεράντα. Η Μίτσι δεν μπορούσε να δει το πρόσωπό του, αλλά μπορούσε να διακρίνει τι φορούσε από τη μέση και κάτω. Ένα δερμάτινο παντελόνι και ένα ζευγάρι μαύρες μπότες. Σιωπή έπασε το σπίτι. «Τι θα κάνουμε τώρα, ίσως να ξυπνήσουμε τη γιαγιά», αναρωτήθηκε η Λέλα με δάκρυα στα μάτια. Τότε η Μίτσι της είπε: «Δεν πρέπει να ξυπνήσουμε τη γιαγιά, γιατί σε περίπτωση που βγει έξω δεν ξέρουμε τι μπορεί να κάνει. Δεν ξέρουμε αν έχει όπλο μαζί του ή όχι». Τότε η Λέλα συμφώνησε. Έτσι τα 2 κορίτσια πήραν τα μέτρα τους. Σε περίπτωση που ο ληστής κατάφερνε να μπει στο σπίτι, σκόπευαν να τον ακινητοποιήσουν, είτε να τον τραυματίσουν, είτε να τον σκοτώσουν. Με γρήγορες κινήσεις, οι 2 αδερφές πήγαν στην κουζίνα και άρπαξαν 2 κουζινομάχαιρα, περιμένοντας να δουν τι θα έκανε η πονηρή σκιά έξω από το σπίτι. Τότε η Λέλα σκέφτηκε να καλέσει τη γειτόνισά της, την κυρία Χρυσή, η οποία ευτυχώς ήταν ξύπνια. Με δισταγμό και ταραχή, η Ελένη φώναξε τη γειτόνισσα. «Γεια σας κυρία Χρυσή, είμαστε σίγουρες ότι υπάρχει ένας κλέφτης στην αυλή. Υπάρχει τρόπος να τον διώξετε?» Συμφώνησε και καθησύχασε τα τρομοκρατημένα κορίτσια. Ξαφνικά το φως του διπλανού σπιτιού άναψε και ο κλέφτης πήγε στο διάδρομο του μπάνιου.
Ο κίνδυνος να τον δει η κυρία Χρυσή ήταν τεράστιος. Τι θα έκανε? Τα βήματα της κυρίας Χρυσής γίνονταν ολοένα και πιο έντονα στα αυτιά του κλέφτη. Τρομακρατημένος ο κλέφτης έφυγε τρέχοντας, ανέβηκε τη σκάλα και πήγε στην ταράτσα. Τα κορίτσια άκουσαν τα βήματά του. Όταν τα βήματά του σταμάτησαν, τα κορίτσια ανακουφίστηκαν. Ταυτόχρονα, ο ληστής άρχισε να τρέχει από ταράτσα σε ταράτσα για να ξεφύγει. Τα σκυλιά στη διπλανή γειτονιά γάβγιζαν μανιασμένα, βλέποντας μια σκιά να τρέχει στη σκοτεινή νύχτα. Το φως της κυρίας Χρυσής ήταν μια δόση ελπίδας για τις δύο αδερφές, αλλά για τον κλέφτη ήταν ο χειρότερος εφιάλτης. Αυτή, παιδιά, ήταν η ιστορία της μαμάς μου και επειδή μου την διηγήθηκε με πολύ παραστατικό τρόπο και μου είπα ακριβώς τι έγινε με αυτόν τον τρόπο που σας το είπα και εγώ, η τοποθέτησή μου θα είναι πολύ ελάχιστη σε αυτό, γιατί σας έχω κουράσει κιόλας. Ήταν και η τελευταία ιστορία. Και ήταν, το θεωρώ απίστευτο να αντιδράσει ένα παιδί, δύο παιδιά μικρά, τόσο ψύχρεμα. Κι όμως, παιδιά, όταν η ζωή σε φέρνει σε κίνδυνο, καλείσαι να επιβιώσεις. Και αυτό έκανε η μαμά μου με τη θεία μου, που είναι οι πρωταγωνίστριες αυτής της ιστορίας. Η Μίτσι είναι η μαμά μου και η Λέλα είναι η θεία μου. Πώς νιώθετε μετά από τόσες ιστορίες τρόμου, φρίκης και που ήταν γεμάτες πνεύματα, δαιμόνια, μόρες και τα σχετικά? Εγώ νιώθω ok. Αλλά έχω κρυπάρει κιόλας. Τέλος πάντων, για την συγγραφή αυτού του επεισοδίου θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα άτομα που μου στείλαν τις ιστορίες, που μεταξύ αυτών ήταν η Νίκη, η Μαρία, ο Βασίλης, ο Στέφανος, η Νάντια, η Άρτεμις, ο Θοδωρής, η Δήμητρα, η Αντωνία, η Ιωάννα, η Ειρήνη, η Ιωάννα, η Μαριζελή, η Άννα Μαρία και ιστορίες δικές σας που μου τις εμπιστευθήκατε, μου τις στείλατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Συγγνώμη που σας κούρασα. Υπόσχομαι το επόμενο επεισόδιο να είναι μεταξύ της ώρας που έχετε συνηθίσει, δηλαδή ένα μισάωρο με 45 λεπτό, όχι περισσότερο. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Σε όσους γιορτάζουν, καλό Halloween. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά, γιατί μια εφηβεία την έχουμε. Και συγγνώμη αν σας έκανα κολοκύθια τούμπανα με αυτές τις ιστορίες που είπα. Κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσαν οι ιστορίες. Πείτε μας στα σχόλια τρομακτικές παύλα παραφυσικές σας ιστορίες, να πιάσουμε κουβεντούλα στα σχόλια. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις, μη χάνετε επεισόδιο. Και θα τα πούμε στο επόμενο μια εφηβεία την έχουμε. Φιλάκια στα κριντζόπεδα. Γεια σας.